ρυθμός. Θα πιάσω το τρίτο πρόγραμμα που παίζει το Άντε Μαρία. Τι παίζει? Άντε Μαρία. Άντε Μαρία. Το Άβε Μαρία, βρε, το Άβε Μαρία. Εσύ το λες Ιταλικά, εγώ το λέω σε μετάφραση ελληνικά. Σοβάρεψου, ρε, σοβάρεψου. Ωραία, κυρία, σοβαρεύομαι. Πάντως να ξέρεις, στις γυναίκες σήμερα αρέσει η διπλοπενιά. Πάει και τελείωσε. Πιάσε διπλοπενιά. Ωραία, πλήτη. Σταμάτη, θα μας ακούσουν. Εσείς? Εγώ. Τι τύχη, Θεέ μου. Ποτέ μου δεν μπορούσα να φανταστώ ότι σε αυτό το νυχτερινό περίπατό μου θα προβάλλατε μπροστά μου σαν οπτασία. Σαν γοργόνα. Σαν γοργόνα που θέλει να βγει στον αφρό της θάλασσας για να με πλησιάσει. Συγγνώμη, η γοργόνα είμαι εγώ. Ω, ναι. Και ο αφρός της θάλασσας είναι το μπαλκόνι εδώ. Ω, ναι. Τότε η γοργόνα θα μείνει στον αφρό.